Θα καλωσορίσουμε τον κύριο Γιάννη Δελή, βουλευτή του ΚΚΕ στην Αλφα Θεσσαλονίκη, ο οποίο θα θέλαμε να είναι στην Κούβα, αλλά δεν είναι. Και εσεί φαντάζομαι, κύριε Δελή. Καλησπέρα καταρχά. Καλησπέρα. Καλημέρα. Ναι, ποιο δεν θα ήθελε ένα ταξίδι στην Κούβα. Έχετε πάει, φαντάζομαι εσεί. Όχι, δυστυχώ δεν έχω πάει. Δεν έχετε πάει. Σε αυτό το ηρωικό νησί. Γιατί συνήθω όλοι όσοι ξεκινούν από την ΚΝΕ. Ναι, ωστόσο υπάρχουν και κάποιοι που δεν έχουν πάει, σαν και εμένα, δυστυχώς. Κάθε φορά συνέβαιναν κάποια πράγματα και ακυρωνόταν το ταξίδι. Εν πάση περιπτώσει, η καρδιά μας είναι εκεί, έτσι κι αλλιώς, στο νησί αυτό της Επανάστασης, που νομίζω ότι βρίσκεται στην καρδιά όλων των δημοκρατικών, όλων των προοδευτικών ανθρώπων, για το πείσμα και για τη θέληση που έχει να αντιστέκεται και να καταφέρνει πάρα πολλά επιτεύγματα, ιδιαίτερα σε ζητήματα ιατρικής και παιδείας. Χθες ο Δημήτρης Κουτσούμπας επισκέφθηκε εκεί το Ινστιτούτο της Φαρμακευτικής, καταπλήσοντας και βοηθώντας παράλληλα όλο τον κόσμο, όπως αποδείχθηκε και στην εποχή της πανδημίας. Της πανδημίας, ακριβώς. Τώρα για να... Παρά τον αποκλεισμό και το βάρβαρο εμπάργκο δεκαετιών από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Λοιπόν, για να περάσουμε τώρα και στα εσωτερικά. Βλέπουμε... Βεβαίως. Έχουν περάσει οι ευρωεκλογές, έχουν γίνει αποτίμηση σε όλα τα κόμματα και το ΚΚΕ έχει κάνει τη δική του αποτίμηση. Από εδώ και πέρα, πώς βλέπετε εσείς τα πράγματα σε σχέση και με τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την οικονομία, την καθημερινότητα των πολιτών? Βλέπουμε η κυβέρνηση να προετοιμάζεται για το Σεπτέμβριο να ανακοινώσει διάφορα μέτρα. Και να φέρνει στο προσκήνιο μια σειρά από πρωτοβουλίες. Βλέπουμε και από τον κύριο Μητσοτάκη που έχουν πει και το ακριβώς αυτή την καθημερινότητα και την ακρίβεια, την υγεία. Έχουμε μιλήσει, κύριε Χονδρόπουλε και κύριε Κατσίγιαννη, έχουμε μιλήσει από πριν τις ευρωεκλογές ακόμα για την επόμενη μέρα των ευρωεκλογών, στην οποία ήδη βρισκόμαστε. Και ότι αυτή η επόμενη μέρα θα ορίζεται από αυτά που λέμε εμείς τα μνημόνια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από το Ταμείο Ανάκαμψης δηλαδή, που έχει πολύ συγκεκριμένα προαπαιτούμενα προκειμένου να ληφθούν οι δόσεις των δισεκατομμυρίων. 567, αν θυμάμαι καλά, είναι τα προαπαιτούμενα μέχρι το 2026. Από το Σύμφωνο Σταθερότητας, από το νέο δημοσιονομικό πλαίσιο, όπου ξέρετε τα δημοσιονομικά πλεονάσματα δεν θα αξιοποιούνται για κάποιες παροχές και κάποια ψίχουλα στο λαό, αλλά θα αξιοποιούνται είτε για την αποπληρωμή του χρέους, είτε για το λεγόμενο μαξιλαράκι, και για να δοθεί κάτι στο λαό θα πρέπει να επιβληθεί ένας νέος φόρος. Όλα αυτά είναι τα βασικά συστατικά τα οποία θα καθορίσουν και την πολιτική, και καθορίζουν ήδη την πολιτική που εφαρμόζεται, και αν θέλετε όχι μονάχα στη χώρα μας, σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιο συγκεκριμένα τώρα, σε ό,τι αφορά την ακρίβεια, για παράδειγμα την ενέργεια, το ηλεκτρικό ρεύμα, ότι αυτή η πολιτική εντείνεται έτσι περαιτέρω και με τη λεγόμενη... Πάντως για την ακρίβεια, επειδή πράσινη μετάβαση, ναι, που και τα χρηματιστήρια της ενέργειας, τα οποία εκτοξεύουν κυριολεκτικά τις τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος, και το βλέπουμε αυτό στη χώρα μας. Ναι, σας ακούω. Ναι, για την ακρίβεια, επειδή ήρθατε σε αυτό το θέμα και αναφέρομαι στο σούπερ μάρκετ κυρίως. Αυτών των πολιτικών. Ναι, η κυβέρνηση, ακούμε την κυβέρνηση να λέει, έτσι, το τελευταίο καιρό το έχουμε ακούσει από τον Πρωθυπουργό, ότι υπάρχουν ενδείξεις και μείωση τιμών στο σούπερ μάρκετ γενικά, ότι δεν έχουμε φτάσει σε καμία περίπτωση στο να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα, αλλά ότι γίνεται μια προσπάθεια και αρχίζει να αποδίδει κάποιους καρπούς. Δεν συμφωνείτε? Επειδή τυχαίνει να ζούμε όπως και εσείς στον πραγματικό κόσμο, κάτι τέτοιο δεν διαπιστώνεται με μια απλή επίσκεψη στα σούπερ μάρκετ ή στο βενζινάδικο της γειτονιάς. Οι τιμές παραμένουν υψηλές, και αν θέλετε αυτό είναι συνάρτηση, αυτή η ακρίβεια, όχι μόνο των υψηλών τιμών, αλλά είναι συνάρτηση και των χαμηλών μισθών που υπάρχουν, και των συντάξεων βέβαια, και των μεροκάματων. Θα μπορούσα να πω, κύριε Χονδρόπουλε και κύριε Κατσίγιαννη, ότι η ακρίβεια, αυτά που πληρώνει ο κόσμος δηλαδή, που πολλές φορές δεν έχει να πληρώσει,
είναι η άλλη όψη των τεράστιων κερδών που αποκομίζουν οι μεγάλες αλυσίδες εμπορικές τροφίμων και όχι μόνο ενέργειας, εκεί κι αν γίνεται ένα τρελό πάρτι κερδών, αλλά και των τραπεζών. Από την άλλη, εάν δεν ενισχυθούν οι μισθοί γενναία, εάν δηλαδή δεν αυξηθούν, γιατί αυξάνονται, ο αντίλογος της κυβέρνησης είναι ότι έχουν αυξηθεί οι μισθοί. Mm-hmm. Ναι, έχουν αυξηθεί, ωστόσο παραμένουν ακόμη στα επίπεδα που ήταν τα αγοραστικά επίπεδα του 2011. Πάντως υπάρχουν και συγκεκριμένες δεσμεύσεις, λέει η κυβέρνηση, που θα υλοποιηθούν και για τον κατώτατο και για το μέσο μισθό. Άρα υστερούν, ναι, σε ορίζοντα τετραετία. Για το 2027, ναι. Όταν μέχρι τότε ο πληθωρισμός εντωμεταξύ θα έχει ανέβει ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, πάντα οι μισθοί θα υπολείπονται, οι αυξήσεις των μισθών θα υπολείπονται των αυξήσεων των τιμών. Και αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος όλο και περισσότερο θα δυσκολεύεται να τα βγάλει πέρα. Γι' αυτό και λέμε εμείς, εκτός από τις αυξήσεις στους μισθούς, εκτός από τις συλλογικές συμβάσεις που θα πρέπει πια να γενικευτούν και να ορίσουν, αν θέλετε, όχι μόνο τους μισθούς, αλλά και τις εργασιακές σχέσεις, θα πρέπει να γίνουν και ορισμένα πολύ συγκεκριμένα πρακτικά μέτρα, όπως είναι η κατάργηση του ΦΠΑ στα είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης, στο ψωμί, στο γάλα, στο ρύζι. Λέγαμε και εμείς, κάναμε κάποια σχόλια νωρίτερα, κύριε Βελή. Η κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, ναι, να πω και αυτό, η κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα, στην ενέργεια, που κυριολεκτικά διπλασιάζει την τιμή του καυσίμου. Αυτά είναι άμεσα μέτρα για να μπορέσει ο κόσμος να πάρει μια ανάσα. Δεν θα λύθει το πρόβλημα, θα πάρει μια ανάσα ο κόσμος. Αυτά όμως όχι μόνο η κυβέρνηση τα αρνείται, αλλά και τα υπόλοιπα κόμματα που παριστάνουν την αντιπολίτευση στη Βουλή δεν δέχονται να τα ψηφίσουν και δεν τα στηρίζουν όταν τα καταθέτει ως προτάσεις νόμου και τροπολογίες στο ΚΚΕ στη Βουλή. Λέγαμε και πριν, κάναμε κάποια σχόλια εμείς εδώ και την πρώτη ώρα, σε σχέση και με τη τακτοπλοϊκά αλλά και τη στεγαστική κρίση. Δεν ξέρω πώς θα βλέπετε. Η οποία είναι μεγάλη. Θα καταλήξουμε στο τέλος να μην μπορούμε να μεταναστεύσουμε όλοι, να πάμε στα χωριά μας. Έχετε δίκιο. Η κατάσταση με τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια έχει φτάσει πια στο απροχώρητο. Είναι δηλαδή, χρειάζονται δύο μισθοί για να πάει κανείς και να γυρίσει σε ένα νησί. Αυτό είναι ένα ακόμα στοιχείο που αποδεικνύει το ότι είναι αδύνατο για τους. Και καταγράφεται σε έρευνες. Οι μισοί και περισσότεροι συμπατριώτες μας δεν μπορούν να πάνε διακοπές, ξέρετε. Να. Δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν διακοπές, και ένας λόγος είναι βεβαίως και τα ακριβά ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Λέω ότι αυτό το ζήτημα, ξέρετε, αυτά τα προβλήματα, επειδή παρακολουθώ την εκπομπή σας και παρακολουθούσα και την προηγούμενη συζήτηση που είχατε, είναι έξω από τις μεγάλες συζητήσεις και τα μεγάλα πάνελ γύρω από τα προβλήματα της λεγόμενης κεντροαριστεράς, του σοσιαλδημοκρατικού πόλου. Γιατί ακριβώς και ο χώρος αυτός ταυτίζεται με την κυβέρνηση ως προς την κατεύθυνση της πολιτικής και τα βασικά στηρίγματα αυτής της πολιτικής. Άλλωστε, το χρηματιστήριο ενέργειας, το οποίο εκτοξεύει τις τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος, το θέσπισε ο ΣΥΡΙΖΑ. Το θέσπισε ο ΣΥΡΙΖΑ. Συνεπώς, επειδή λοιπόν, άρα που καταλήγουν να τσακώνονται στα επιμέρους, στα δευτερεύοντα, συνήθως στα ανούσια. Πάντως, κύριε Δελή, αυτή τη φορά στις συζητήσεις που γίνονται για τη σύγκληση των προοδευτικών δυνάμεων, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουν τολμήσει να απευθυνθούν στο ΚΚΕ όπως το έκαναν στο παρελθόν. Θυμάμαι κάποτε τον κύριο Τσίπρα, σας καλούσε να φτιάξετε μαζί και κανάλι. Και τότε ήταν υποκριτικό. Εγώ θα πάω και πιο πίσω. Ο πρώτος που το εγγενίασε ήταν ο Ανδρέας Παπανδρέου και το ΠΑΣΟΚ. Ο κύριος Τσίπρας απλώς ακολούθησε τα βήματα του Ανδρέα Παπανδρέου για τη συνεργασία των προοδευτικών δυνάμεων. Ήταν σε κάθε περίπτωση και κάθε φορά ήταν εντελώς υποκριτικές αυτές οι επιθέσεις φιλίας. Προκειμένου να απευθύνονταν στο θυμικό και στο συναισθηματικό κόσμο πολλών αριστερών και προοδευτικών ανθρώπων, προκειμένου να υφαρπάξουν. Η αλήθεια είναι όμως ότι το 2015 έπιασε το από αυτό, γιατί το ΚΚΕ το πλήρωσε σε ένα βαθμό με τα μνημόνια. Η ιστορία νομίζω ότι ειδικά της τελευταίας δεκαετίας είναι εξόχως αποκαλυπτική για το ρόλο όλων των κομμάτων στο πολιτικό και το κοινωνικό γίγνεσθε. Mm-hmm. Αυτά τα τρία κόμματα, και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ, όχι μονάχα κυβέρνησαν μεταξύ τους με διάφορους συνδυασμούς, αλλά ψήφισαν και τα τρία μνημόνια, τα οποία
καθορίζουν, αν θέλετε, αυτή τη στιγμή την καθημερινότητά μας, την πραγματικότητα που ζούμε. Συνεπώς είναι συνεργοί στο αντιλαϊκό έργο, ως τέτοιους εμείς τους αντιμετωπίζουμε. Τώρα, εάν αυτοί θέλουν μεταξύ τους να χωρίζονται με τα λεγόμενα κεντροδεξιά ή κεντροαριστερά τείχη, είναι δικαίωμά τους. Σε κάθε περίπτωση όμως αυτό πρόκειται, λέμε ότι πρόκειται για μια προσπάθεια όχι μονάχα να καλλιεργηθεί μια αναμονή, ξέρετε, να περιμένουμε να φτιάξουμε αυτόν τον πόλο και να περιμένουμε τις εκλογές του 2027 για να αλλάξουμε την κυβέρνηση. Και μέχρι τότε τι θα κάνουμε? Θα εφιστάμε αυτή την πολιτική? Εμείς λέμε ότι πρέπει να δράσουμε τώρα. Το ΚΚΕ αυτή την πολιτική έχει. Τώρα, εδώ και τώρα, τα εργατικά, τα λαϊκά σωματεία, όλοι οι φορείς, όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι δυσανασχετούν και δυσκολεύονται από αυτή την πολιτική, να οργανωθούν, να αγωνιστούν, να διαδηλώσουν, να κινητοποιηθούν στους χώρους δουλειάς, να ακυρώσουν αντεργατικά μέτρα, όπως έκαναν οι εργαζόμενοι στο Χρυσό της Χαλκιδικής, που ακύρωσαν με τον αγώνα τους, τον ηρωικό τους αγώνα, τη δεκάωρη δουλειά στα 300 μέτρα, παρακαλώ, κάτω από τη γη. Είναι ένας οδηγός αυτοί οι αγώνες, ή ο αγώνας των εργατών της ΛΑΡΚΟ που παλεύουν για το ψωμί τους, για τη δουλειά τους, για το σπίτι τους. Οι οικοδόμοι που κατάφεραν να υπογράψουν μια καλύτερη συλλογική σύμβαση εργασίας. Όλα αυτά είναι σημάδια ότι το εργατικό λαϊκό κίνημα σιγά σιγά δυναμώνει. Αυτό, αν θέλετε, αποτυπώθηκε και στις εκλογές με την ενίσχυση του ΚΚΕ, τη συνεχόμενη κατά τρίτη ή τέταρτη φορά ενίσχυση εκλογική του ΚΚΕ. Χωρίς να χρειαστεί ο κύριος Κουτσούμπας να ανοίγει την πόρτα και να δέχεται κόσμο. Εντάξει, αυτές είναι επικοινωνιακές τακτικές που τις υλοποιούν τα υπόλοιπα κόμματα στην προσπάθειά τους να δείξουν ότι είναι με το λαό. Εμείς δεν έχουμε καμία τέτοια ανάγκη. Το κόμμα μας είναι κάθε μέρα με το λαό, εκεί που υποφέρει, εκεί που δουλεύει. Και δεν χρειαζόμαστε τέτοιου είδους σκηνοθεσίες για να αποδείξουμε τα αυτονόητα. Τώρα, για να έρθουμε και σε ένα άλλο θέμα, ο κ. Μητσοτάκης βρίσκεται ακόμα στις ΗΠΑ. Ολοκληρώθηκε η σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ. Γιατί το Κομμουνιστικό Κόμμα μιλάει για ρεσιτάλ νατοϊκής πλειοδοσίας με αφορμή τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού? Νομίζω ότι ο κύριος Μητσοτάκης και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, για να μην το προσωποποιούμε, είναι ένα από τα πρωτοπαλίκαρα του ΝΑΤΟ, πρωτοστατούν στις νατοϊκές επιλογές, και το βλέπουμε αυτό όχι μονάχα με το ότι η χώρα μας έχει φτάσει να είναι μια από τις πρωταθλήτριες του ΝΑΤΟ στις πολεμικές, τις λεγόμενες αμυντικές δαπάνες, στην πραγματικότητα δαπάνες που γίνονται για τους εξοπλισμούς του ΝΑΤΟ, αλλά και γιατί πρωτοστατεί, για παράδειγμα, η χώρα μας δια του Πρωθυπουργού της, του κ. Μητσοτάκη, στην κλιμάκωση του πολέμου στην Ουκρανία, διότι περί αυτού πρόκειται. Θα τοποθετηθούν πύραυλοι μεγάλου ελληνικούς στη Γερμανία, διαβάζουμε. Θα δοθούν ακόμα επιπλέον 40 δισεκατομμύρια ευρώ για να χρηματοδοτηθεί ένας πόλεμος, ένας υπεριαλιστικός πόλεμος και από τις δύο πλευρές. Τον έχουμε καταγγείλει και από την πλευρά της Ρωσίας με την απαράδεκτη εισβολή και από την πλευρά της Ουκρανίας, που ξεκίνησε βεβαίως μια δεκαετία πιο πριν, από το 2014. Και σε κάθε περίπτωση η θέση του ΚΚΕ για τον ΝΑΤΟ δεν είναι τωρινή. Θυμίζω ότι τη θέση αυτή την εξέφρασε από την πρώτη στιγμή, από τις αρχές της δεκαετίας του 50, όταν η Ελλάδα έγινε πλήρες μέλος αυτής της υπεριαλιστικής συμμαχίας. Ένα ΝΑΤΟ το οποίο βαρύνεται, ο κόσμος τα ξέρει αυτά και, αν θέλετε, αποτυπώνονται και στις έρευνες και στις πρόσφατες έρευνες που έκανε και το ίδιο το ΝΑΤΟ. Ένα ΝΑΤΟ που βαρύνεται με πολέμους, με επεμβάσεις, με πραξικοπήματα, με εξοντώσεις αγωνιστών, με διέλυσε κράτη, χάραξε σύνορα, τη Ιουγκοσλαβία εδώ, έφτιαξε προτεκτοράτο όπως το Κόσοβο. Αυτό είναι που γέννησε οι επεμβάσεις του και οι πολεμοί του, τα καραβάνια των προσφύγων. Τι να θυμηθούμε, δηλαδή, τη Ιουγκοσλαβία, το Αφγανιστάν, το Ιράκ, τη Συρία, τη Λιβύη, την Παλαιστίνη τώρα. Είναι, αλλά και η χώρα μας έχει νοπές και δυσάρεστες μνήμες από το ρόλο του ΝΑΤΟ. Και για την Κύπρο, αλλά και για τη Χούντα. Όπου το ΝΑΤΟ και οι Ηνωμένες Πολιτείες ασφαλώς και γνώριζαν όλα αυτά τα σχέδια των πραξικοπηματιών,
αλλά δεν τα εμπόδισαν. Κάθε άλλο. Κύριε Δελή, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συνομιλία που είχαμε και για την κουβέντα.